Να και ο Ολυμπιακός σιγά σιγά στο ring. Να και αυτός που έδωσε το πρώτο του επίσημο παιχνίδι για τα προκριματικά του Champions League. Και βλέπουμε σε τι κατάσταση αρχίζει σιγά σιγά να βρίσκεται και ο Ολυμπιακός. Να προσπαθεί και αυτός σιγά σιγά να βρει τα πατήματά του. Αλλά από εκεί που τελείωσε ο Ολυμπιακός την περσινή σεζόν, αρχίζει και τη φετινή. Και μιλάω φυσικά για τη δυσκολιότητα τη μεγάλη που έχει μέσα στο παιχνίδι. Δηλαδή, δεν βάζει την μπάλα στο πλεκτό. Ή να το πω καλύτερα, δεν έχει παίχτη που να μπορεί να βάζει την μπάλα στο πλεκτό. Είδαμε κάποιους παίχτες ανήμπορους, είδαμε κάποιους παίχτες που ήταν φιλότιμοι, είδαμε επίσης και ένα Μεντιλίμπαρ να τον έχει καταπιεί ο Ολλανδός ο Σρούεντερ, πώς το λένε έτσι με προφορά οι Ολλανδοί, με Λοπέκα, Τσίχλα και Περιέ, να τον έχει καταπιεί με το 3-4-3 που κατέβηκε και να έχει τις περισσότερες ευκαιρίες στο παιχνίδι η Νεϊμέγγεν παρά ο Ολυμπιακός που ήταν στην έδρα του. Είδαμε έναν Ολυμπιακό ο οποίος προσπαθεί να παίξει μια παθιασμένη μπάλα και καλά έκανε εδώ που τα λέμε. Προσπάθησε δηλαδή να βγάλει την μπάλα μπροστά. Στο πρώτο ημίχρονο ήταν καλύτερος από το δεύτερο με κάποια πράγματα που προσωπικά εμένα με προβλημάτισαν. Και το ένα είναι ότι μετά το 65 Ολυμπιακός τέζα. Βέβαια θα μου πεις μετά το 65 ήταν περισσότεροι νέοι παίχτες από ότι πιο παλιοί. Ναι, το δέχομαι. Γι' αυτό και κρατάω λίγες επιφυλάξεις για το αν κουράζεται ο Ολυμπιακός μετά το 65-70 που είναι πρόβλημα, γιατί αυτό σημαίνει ότι δεν έχει κάνει καλή προετοιμασία. Άρα γι' αυτό είμαι λίγο επιφυλακτικός για να δούμε και άλλα παιχνίδια για να μπορέσουμε να κρίνουμε λίγο καλύτερα. Φυσικά πάντα εμείς λέμε τη γνώμη μας εδώ πέρα. Δεν είμαστε ούτε δημοσιογράφοι, δεν είμαστε τίποτα, τα έχουμε ξαναπεί 1000 φορές. Τη γνώμη μας λέμε και μας αρέσει πάρα πολύ να τη μοιραζόμαστε με εσάς για να γίνεται ένας διάλογος, γιατί αυτό μας αρέσει και γουστάρουμε. Τώρα ο Ολυμπιακός έχει κάποια προβλήματα ακόμα, παιδιά. Να μην το κρύψουμε. Αλλά είδα και 2-3 πράγματα που μου αρέσαν. Είδα κάποιους παίκτες που γουστάρουν να παίξουν με τον Ολυμπιακό, γουστάρουν να παίξουν το τόπι. Αλλά και είδα και κάποια πράγματα που είναι εντελώς στον αέρα. Από πού να αρχίσω? Από ότι δεν έχεις άλλο αριστερό μπακ γιατί ο Ορτέγκα πριν 4-5 ώρες πουλήθηκε στη River Plate? Από τι να αρχίσω? Από τη μεταγραφάρα που μου βγάλατε εσείς στο μαφέ που μπήκε μέσα και δεν μπορούσατε να στρίψει? Από τι να αρχίσω? Από τον Γκάρμο, ο οποίος στο 10 πήρε κίτρινη κάρτα ενώ ήταν στο κέντρο? Άρχισε πάλι. Και όποτε είδατε τον έκανε αλλαγή, γιατί με κίτρινη κάρτα δεν παίζεις με 3 επιθετικούς μέσα στην περιοχή. Δεν παίζεις, θα φας κόκκινη και μετά τερχάτε ποδαράκια μου. Από τι να πρωτοπώ? Από Ελκαμπή? Χάλια μαύρα κι αυτός. Αυτοί που δώσαν μια νότα αισιοδοξίας ήταν οι γνωστοί Γκέρσον Μαρτίνς, ο καινούριος ο Ζώτα που είναι παιχταράς, το παιδί ξέρει τρομερή μπάλα, αρκεί να πάρει παιχνίδια στα πόδια του, να τον δούμε λίγο περισσότερο, να δούμε πώς μπορεί να βοηθήσει τον Ολυμπιακό κτλ. Θα τα πούμε μέσα στο βίντεο το τι είδαμε, τι θετικά πράγματα αντικρίσαμε στον Ολυμπιακό, τι αρνητικά, θα τα βάλουμε σε ισοζύγη για να μπορεί σιγά σιγά και εμείς αλλά και εσείς, θα μπορούμε βασικά, να έχουμε μία γνώμη για τον Ολυμπιακό. Πάμε. Λοιπόν, για τους παλαιότερους τα γνωρίζετε, Court Seat Football, το κανάλι μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη στήριξη και την παρέα που μας κάνετε κάθε φορά που εμείς ανεβάζουμε την ασχημά φατσά μας για να πούμε 2-3 πραγματάκια που εμείς πιστεύουμε, το έχουμε ξαναπεί, όπως είπαμε και στον πρόλογο.
δεν είμαστε δημοσιογράφοι, δεν είμαστε επικριτές, δεν είμαστε τίποτα, πραγματικά τίποτα. Λέμε απλά τη γνώμη μας και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που συμμετέχετε σε αυτό. Κάντε μας ένα like ακόμα, ένα subscribe αν θέλετε, πατήστε αυτό το ρημάδι, το κουμπί και την καμπάνα για να σας έρχεται κάθε φορά ένα βίντεο που θέλετε και εσείς να μοιραστείτε τη γνώμη σας με κάποιον, δηλαδή με εμάς, και γουστάρετε να γράψετε ένα σχόλιο κάτω από το βίντεο. Λοιπόν, Ολυμπιακός Ναϊμέγγεν. Προκριματικά Champions League. Πρώτο επίσημο μάτς του Ολυμπιακού και είδαμε πως ο Μεντιλίμπαρ, προσωπικά για μένα, δεν τα έχει μετριάσει καλά τα πράγματα. Η αλήθεια είναι ότι μ' άρεσε το πώς στήθηκε η ομάδα στην αρχή, η πρώτη, η εντεκάδα, γιατί δεν μπορείς να βάλεις όλους τους νέους παίχτες μέσα. Πρέπει να είναι και κάποιοι παλιοί, να γνωρίζονται μεταξύ τους. Δεν μπορείς να κάνεις διαχείριση παιχνιδιού με 11 καινούριους παίχτες, ας πούμε, παράδειγμα. Πρέπει οπωσδήποτε να έχεις κάποιους παλιούς, να μπορέσουν να κατευθύνουν τους καινούριους και. Ωραία την κατέβαση την εντεκάδα. Δεν περίμεναν, η αλήθεια, τέτοια εμφάνιση από τον Πόποβιτς. Και καλή και κακή. Ρε άνθρωπε, τι έξοδη είναι αυτή, ρε. Ρε, κάναμε το σταυρό μας, ρε. Κάναμε το σταυρό μας. Τι έξοδη είναι αυτή. Τι σουπερμανικά πράγματα είναι αυτά. Τι έξοδη ήταν αυτή. Βέβαια, όπου τον χρειάστηκε ο Ολυμπιακός, να τα λέμε και αυτά, τρομερός. Άσχετο τώρα τι έκανε, τι έρανε με τις εξόδους του, με την μπάλα στα πόδια, πραγματικά ήταν άθλιος. Τώρα δεν ξέρω αν είναι το άγχος του, αν είναι η πρώτη φορά με τον Ολυμπιακό και έκανε αυτά τα λάθη, αλλά όσον αφορά κάποιες φάσεις που χρειάστηκε, του δόθηκε ευκαιρία δηλαδή, τον είδαμε και ήταν πάρα πολύ καλός στα reflex του. Τώρα περιμένουμε ακόμα, περιμένουμε να δούμε το τι θα γίνει. Για αυτό το οποίο εγώ διαφώνησα κάθετα ήταν με τη χρησιμοποίηση του Κάρμο. Θα μου πεις, θες να τον βάλεις σιγά σιγά στην ομάδα, θες να ξανάρθει σιγά σιγά αυτός ο παίκτης μέσα, τον χρειάζεσαι, εννοείται πως θέλει στόπερ καλά να έχεις και μαζί με τον Σμαϊλοβίτς, ο οποίος Σμαϊλοβίτς μπήκε μέσα, μιλάμε ένα θεριό του ελέους. Αν τυχόν αυτός εγκληματιστεί και πάρει παιχνίδια στα πόδια με τον Ολυμπιακό, παιδιά, είναι και πιτσιρικάς, εγώ πιστεύω θα τρίβετε τα μάτια σας με τον Σμαϊλοβίτς. Έτερον εκάτερον. Ξαναγυρνάμε λίγο στον Κάρμο. Ο Κάρμο δεν έχει το μυαλό στο κεφάλι του. Εγώ επιμένω σε αυτό το πράγμα και το έχουμε ξαναπεί πάλι εδώ πέρα. Δεν έχει τα μυαλά στο κεφάλι του. Δεν γίνεται, ρε αδερφέ, να πηγαίνεις στο 10 και να τρως κίτρινη κάρτα. Δεν είναι κάποια φάση που πάει ο άλλος να βάλει γκολ, πάει να σκοράρει ή βγαίνει σε επικίνδυνη. Όχι, καμία σχέση. Πάει απλά στα πλάγια του κέντρου, προσπαθεί να περάσει την μπάλα στο εξτρέμ και τον γκρεμάς κάτω από τη φανέλα. Τι που να την πάει την μπάλα εκεί, για πες μου. Ο Ρέτσος, για να μην τα περιολογούμε, ο κλασικός αρχηγός με πάθος Ρέτσος, ο οποίος αυτόν γουστάρει ο κόσμος του Ολυμπιακού και φυσικά είναι ο αρχηγός γιατί το αξίζει το παιδί, τα δίνει όλα για την φανέλα του Ολυμπιακού και μπράβο του. Από την υπερπροσπάθεια μάλλον τραυματίστηκε και είπε κάπως στον αστράγαλο, κάπως τον γύρισε κάτι και δεν ήθελε να το ρισκάρει και γι' αυτό καλά έκανε και έβαλε τον Σμαϊλοβιτς σαν αναγκαστική αλλαγή. Όπως επίσης η αλλαγή του Κάρμο με τον Πυρόλα ήταν καθαρά θέμα τακτικής, γιατί μέσα σε αυτή εκεί πέρα την οχλαγωγία που γινόταν μέσα στη μεγάλη περιοχή από παίχτες της Ναϊμέγγεν που ανεβαίναν 3 συν 1 4 μέσα στη μεγάλη περιοχή, δεν γίνεται να έχεις το στόπερ σου από το 10 με κίτρινη κάρτα και να τον αφήνεις μέσα. Ήταν λοιπόν αλλαγή τακτικής αυτήν από το Μεντιλίμπαρ και καλά έκανε γιατί δεν τον εμπιστεύεται τον Κάρμο, όπως έκανε και τότε, αν θυμάστε καλά, με τον Κάρμο. Τώρα όσον αφορά τα μπακ, Σάλιακας, Μπρούνο. Τελειώσαμε και μείναμε μονάχοι. Έτσι. Μονάχοι στα μπακ. Μπρούνο. Άλλος, υπάρχει άλλος. Ορτέγκα, Πάπαλα. Πάει αυτός. Έμεινε ο Μπρούνο. Και ήθελε να τον διώξει κάποια στιγμή ο Ολυμπιακός, γιατί δεν έκανε ο Μπρούνο και ποιος Μπρούνο τώρα και. Σήμερα μια χαρά στάθηκε το παιδί, τα τρεξίματά του τα είχε, μια χαρά ήταν. Το θέμα είναι ότι είναι μόνος του. Πού θα πας να περάσεις εσύ στην επόμενη φάση και στην μεθεπόμενη φάση του Champions League με ένα αριστερό μπακ?
Πού θα πας να περάσεις στην επόμενη φάση του Champions League με τον Σάλιακα και τον Μαφαίο, που δεν μπορώ, μου κάθεται εδώ ο Μαφαίο, εδώ μου κάθεται αυτός ο Μαφαίο. Με το που μπήκε μέσα, τον κάνει ο άλλος speed, που είναι ήδη μέσα 60 λεπτά και παίζει, και τον αφήνει γενναίες 14 πίσω. Και πάμε τώρα σε ένα από τα πολλά προβλήματα που έχει ο Ολυμπιακός, στο κέντρο. Στο κέντρο με τον κύριο Λεμπέση και τον Ντεν Τεν. Δηλαδή με Γκαρσία και Μουζακίτη. Ένας Μουζακίτης τελείως διαφορετικός από ό,τι τον θυμάμασταν εμείς πριν 2 χρόνια, μα τελείως διαφορετικός. Πού είναι η σοβαρότητα, πού είναι που δεν κάνω λάθος πάσα, πού είναι που βοηθάω, πού είναι το πόδι αυτό το ωραίο που είχε. Πού είναι ο Μουζακίτης, δεν δουλεύει. Τι νεύρα είναι αυτά ότι πετάω την μπάλα, βρίζω, κάνω ράνο. Αυτός είναι ο Μουζακίτης που εμείς είχαμε δει. Αυτός είναι ο Μουζακίτης που εμείς περιμένουμε σαν next big thing στο κέντρο. Αυτός είναι. Όχι, δεν είναι αυτός. Που σημαίνει ότι το παιδί δεν δουλεύει. Και εφόσον δεν δουλεύει, να τα αποτελέσματα. Εδώ και 1,5 χρόνο. Έτσι, δεν το είδαμε πρώτο μάτι σήμερα επίσημο για να κρίνουμε τον Μουζακίτη, τον ξέρουμε ποιος είναι ο Μουζακίτης. Από εκεί που ήταν εδώ, αρχίζει και πέφτει. Θέλει δουλειά, φίλε μου. Θέλει δουλειά. Και ας της Manchester United, και ας της Juventus, και άσε. Όλα καλά είναι, αλλά άμα δεν δουλεύεις, δεν γίνεται τίποτα. Για να μην πω τον άλλον, τον Γκαρσία. Έτσι. Οκ, παθιασμένος σήμερα, έπαιξε καλά στο κέντρο, δεν πας πουθενά με αυτό το κέντρο, παρακάτω. Το παρακάτω είναι το θέμα. Να βολευτείς, εντάξει να βολευτείς, αλλά παρακάτω δεν πας. Για σοβαρότερα πράγματα δεν πας. Εκτός αυτού, ο Τσικίνιο, ο κλασικός Τσικίνιο που πάλι για άλλη μια φορά, αχ πέφτω να πάρω το φάουλ, αχ δεν μπορώ, αχ με πιάσαν, πώς θα γίνει τώρα να κάνω κάποιο σουτ, δεν μπορώ, κάνω την πάσα πίσω, κλασικός Τσικίνιο. Και επίσης ο Ρόκα ήταν αυτός ο οποίος έδειξε κάποια σημάδια το ότι θέλω να προσπαθήσω και να δείξω στον Ολυμπιακό ότι εγώ μπορώ. Ναι μεν, αλλά δεν είχε αυτή τη ζωντάνια που είχε ο Μαρτίνς την ώρα που μπήκε μέσα. Την ώρα ρε παιδί μου που μπήκε μέσα αυτό το παιδί, παίρνει την μπάλα και σκάει ένα σλάλωμα από αριστερά κέντρο και πάει δεξιά και βγάζει κάπως την πάσα. Έτσι, μιλάμε τώρα για speed. Απ' τη μία θα μου πεις τελείως αφελής, δεν ξέρω για ποιο λόγο το έκανε, θα πει κάποιος, να πάρει όλο αυτό το speed, αλλά βλέπεις ότι έχει κάποια όρεξη που μπαίνει μέσα, που θέλει να βοηθήσει, τον βλέπεις, είναι φιλότιμος, ναι, δεν μπορεί να τελειώσει τις φάσεις, συμφωνώ, αλλά είναι αυτός ο οποίος είναι μια σιγουριά στα εξτρέμ σου. Ο Ροντινέι, καλά αρχίσαμε. Τον είδα κάτι έχασε, εδώ, εκτός αν ρουφιόταν, δεν το ξέρω αυτό. όχι, όντως έχασε κιλά το παιδί και μπράβο του. Και πάμε τώρα στη μεγάλη τραγωδία εν καμίνο, που από τη μία είναι τραγωδία, αλλά και από την άλλη δεν έρχεται κάποιος να πει πώς θα το στηρίξουμε αυτό το παιδί. Πώς μπορούμε εμείς την επίθεσή μας, το φόρ μας, αυτόν ο οποίος τόσο καιρό έβαζε τα γκολ και τα παστέλωνε, έπαιρνε την μπάλα και τρέμανε οι αμυντικοί. Πώς θα τον στηρίξουμε αυτόν τον παίχτη, πώς θα τον διαχειριστούμε. Τίποτα. Μέχρι στιγμής τίποτα. Ένας center for σε όλη την ομάδα, καθαρός, ο LKB. Μόνος του. Είχε κατακουραστεί. Σαν τον έρμο τον Τρίφωνα ήταν. Από την ταινία με το Βέγκο. Είχε κατακουραστεί. Στα τελευταία λεπτά 9 κοντρόλ, δεν μπορούσε, δεν ήξερε τι να κάνει την μπάλα. Ένα σουτ πήγε να κάνει σαν να σουτάρει στον κήπο με το γιο του. Μιλάμε για τέτοιες καταστάσεις τώρα. Απ' την αρχή φαινόταν ότι δεν μπορεί. Έκανε κάνα 2 φάσεις, κάνα 2 σουτ. Έβγαλε αυτός εκεί ο Κρέτα Φάρμ, πώς το λέγανε αυτό στο τέρμα. Τίποτα. Να είναι καλά ο
που γελάγαμε σε μερικές στιγμές μαζί του, το πώς έβγαινε, το πώς κλώτσεγε την μπάλα, το πώς ήταν με την μπάλα στα πόδια γενικά. Αλλά σε έσωσε από πολλές ευκαιρίες που η Νijmegen θα μπορούσε να ανοίξει το σκορ. Και μην ξεχνάμε ότι είχε και ένα καλό δοκάρι η Nijmegen. Εσύ πότε θα βάλεις γκολ? Αρχίσαμε τα 0-0 από τώρα. Εντάξει. Χωρίς center-for, χωρίς δεύτερο αριστερό back, με 2 δεξιά back, φιλότιμα δεν πας παρακάτω με ένα κέντρο που είναι χαμένο, εξάρι καθαρό δεν έχεις, τα στόπερ σου, ελπιδοφόρα, κάτω από τα δοκάρια κάνουμε το σταυρό μας. Πώς θα γίνει έτσι, παιδιά? Πώς θα γίνει έτσι? Μπορεί η ομάδα σιγά σιγά να πάρει μπρος, να μπει και ο Γκουστάβος μέσα, να χρησιμοποιήσει λίγο παραπάνω το Σιπιόνι, ο Ρόκα να μπορέσει σιγά σιγά να βρει τα πατήματά του και αυτός, ίσως να πάρει και έναν καλό σεντερφόρ. Ο Κλέιτον που είναι, ποιος? Κλέιτον? Πού είναι ο Κλέιτον? Ο Κλέιτον, ρε παιδιά. Πού είναι αυτός ο Κλέιτον, ρε παιδιά? Τέλος πάντων, αυτά εν ολίγης για το πρώτο επίσημο μάτς του Ολυμπιακού, που σύμφωνα με αυτά που είδαμε και αυτά τα οποία σχολιάσαμε, θέλει δουλειά. Όχι μόνο θέλει δουλειά, θέλει και κάποιους παίχτες, τους οποίους πρέπει να πάρει για να μπορέσει να βγάλει τη χρονιά. Γιατί αν τυχόν δεν πάρει, ας πούμε, ένα ακόμα αριστερό μπακ, δεν πάρει ένα φόρ ακόμα, δεν πάρει ένα εξάρι, πού βαδίζει? Να μου πεις, θα βρει, ξέρω εγώ, να πάρει. Το θα βρει να πάρει το Σεπτέμβρη, με το που κλείνουν μεταγραφές, τα μπαμ αυτά του Σεπτεμβρίου που λέμε, εκτός ότι είναι πολύ μακριά ακόμα, δεν νομίζω πως θα βρει και κάτι καλό στην αγορά τότε. Λοιπόν, αυτά. Αύριο Παναθηναϊκός, δεν ξέρω αν θα γίνει το βίντεο του Παναθηναϊκού την Τετάρτη ή αν όχι την Πέμπτη. Θα δούμε τώρα πώς θα γίνει, γιατί υπάρχουν κάποιες τεχνικές δυσκολίες. Θα τα βρούμε όμως εν συνεχεία. Γι' αυτό λοιπόν, παιδιά, μέχρι το επόμενο βίντεο να έχετε υγεία εννοείται, να βλέπετε ποδόσφαιρο και να παίζετε ποδόσφαιρο, ενώ ό,τι καλύτερο υπάρχει στη γη. Να είστε καλά.